Γεια σας! Να πω gamers, δεν θα παίξω παιχνίδι. Λοιπόν, άνοιξα ένα καινούριο κανάλι, λέγεται Captain Papa's Vlogs. Ναι. Θα έχω λογικά το link στην περιγραφή, αν δεν το έχω ξεχάσει. Άνοιξα ένα καινούριο κανάλι, θα κάνω μόνο τα vlogs εκεί, που θα πάω και τέτοια. Αυτό το κανάλι το κάνω από το tablet μου. Ήθελα αρκετό καιρό να το κάνω, το έκανα τώρα. Πάντε ψάξτε το, κάντε subscribe, κάντε like, γιατί εντάξει, θα κάνω πολλά βίντεο εκεί πέρα, θα ανεβάζω σχεδόν κάθε μέρα βίντεο, γιατί εντάξει, άνετα βλογκάκι και τέτοια. Ενώ σε αυτό το κανάλι πρέπει να κάνω επίσημα βίντεο. Πρέπει να κάνω gaming βίντεο και τέτοια φάση και κουράζομαι πιο πολύ. Στο tablet δεν θα κουράσετε τόσο πολύ, γι' αυτό θα είναι και πιο εύκολο. Σε μερικά βίντεο δεν θα κάνω καν edit. Να μου πεις αυτό κάνεις και πολύ. Να κάνω λίγο edit. Τέλος πάντων, αυτό ήταν το βίντεο. Ήταν πάρα πολύ μικρό, αλλά στο Captain Papa's Vlogs σας ετοιμάζω πάρα πολλά βίντεο. Γι' αυτό μείνετε συγκεντρωμένοι στο άλλο κανάλι, στο Captain Papa's Vlogs, και θα το κάνω. Θα έχει πολλά πράγματα, ας πούμε, μπορεί να έχει και με θέματα όπως σχολιασμό, αν και όχι. Ναι, σε αυτό το κανάλι σε λίγο καιρό, ας πούμε σε 1 μήνα, 1,5 μήνα, θα έχει βίντεο FIFA, θα έχει βίντεο GTA και κάποια άλλα παιχνίδια, Minecraft. Ναι, γιατί επιτέλους θα μπορώ να τραβήξω στο PlayStation. Δεν σας λέω με ποιο τρόπο, να το βρείτε μόνοι σας. Τέλος πάντων, αυτό ήταν το βίντεο. Bye. Τι το έκανα αυτό? Τι είμαι? Bye.